Κατάγομαι από την επαρχία Λευκωσίας, Μόρφου κανονικά. Είμαι τώρα κοινοτάρχης 11 χρόνια. Η κοινότητα και οι κάτοικοι της γενικά, όπως βλέπετε, είναι μέσα σε ένα πράσινο παράδεισο. Και προσπαθούν να το διατηρήσουν αυτό το πράγμα και οι ενέργειες που κάνουν είναι όσο το δυνατόν να κάνουν λιγότερη ζημιά προς το περιβάλλον. Στην περιοχή Γυαλιάς Πόλης Χρυσοχούς υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τη διάβρωση. Ένεκα των κυμάτων και των ανέμων που υπάρχουν στην περιοχή. Το πρόγραμμα Life Calliope είναι ένα έργο το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή μέσω του προγράμματος LIFE, το οποίο είναι και το κύριο χρηματοδοτικό εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα περιβάλλοντος, και στόχος του είναι η προστασία των θαλάσσιων και παραθαλάσσιων οικοτόπων που απαντούν σε δύο περιοχές, στην Ιταλία και στην Κύπρο. Όσον αφορά την Κύπρο, είναι στην περιοχή Πόλης Γυαλιάς. Αυτή εδώ η περιοχή είναι η περιοχή Natura 2000 και ο λόγος που μπήκε αυτή η περιοχή μέσα στο δίκτυο Natura 2000 είναι για σκοπούς βιοποικιλότητας, δηλαδή να προστατευτούν οι οικότοποι που υπάρχουν στην περιοχή από άποψης χλωρίδας και πανίδας. Από άποψης χλωρίδας είναι ένας χώρος ο οποίος φιλοξενεί αρκετά σπάνια φυτά, και από άποψη πανίδας είναι ένας χώρος όπου πολλά πουλιά διαβιούν σε αυτή την περιοχή. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι η Πάφος γενικά η περιοχή είναι η περιοχή που έχει τις πιο μεγάλων αριθμών φωλιών των χελών. Ως κεντρική ιδέα του είναι η μείωση των πιέσεων και των απειλών που αντιμετωπίζουν αυτοί οι οικότοποι. Γι' αυτό και το έργο προσπαθεί σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση, τους αρμόδιους κυβερνητικούς φορείς και πανεπιστήμιο να δώσει αυτή τη δυνατότητα διατήρησης των οικοτόπων στην περιοχή αυτή. Τα προβλήματα που αντιμετώπιζε η περιοχή αυτή από παλιά μέχρι σήμερα που θυμάμαι είναι η διάβρωση σε κάποια σημεία από τους δυνατούς ανέμους και τις μεγάλες τρικυμίες που δημιουργούνται. Για το μέγεθος της Κύπρου είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, γιατί σιγά σιγά θεωρούμε ότι χάνουμε έδαφος και είναι κάτι που θέλεις να αποτρέψεις, απλά είναι αρκετά δύσκολο να το χειριστείς και να το σταματήσεις, και σίγουρα ακόμα πιο δύσκολο να επαναφέρεις και την περιοχή στο σημείο που ήταν. Στις παραθαλάσσιες ή παράκτιες περιοχές απαντούν οι αμμοθηνικοί οικότοποι, όπου ο κύριος στόχος αυτής της αμμοθηνικής βλάστησης να αποτελεί ένα φυσικό αντιπυρηνικό φράγμα, καθώς και ένα φυσικό φίλτρο για το αλμυρό νερό. Σε έναν περιβάλλον που είναι μόνιμα εκτεθειμένο στο νερό, το θαλάσσιο νερό, το οποίο έχει υψηλή ποσότητα άλατος, άρα γενικά ένα φυτό πρέπει να έχει πολλά συγκεκριμένες ιδιότητες για να μπορεί να μεγαλώσει σε έτσι περιβάλλον. Άρα, με την ύπαρξη αυτού του φράγματος, αυτής της βλάστησης στις παραθαλάσσιες περιοχές, έχουμε τη δυνατότητα να μειώσουμε τον κίνδυνο της διάβρωσης, καθώς με αυτόν τον τρόπο μειώνεται η ένταση, η ενέργεια των κυμάτων στην περιοχή.
Η διάβρωση με απλά λόγια είναι η αφαίρεση της άμμου ή του χώματος που συγκεκριμένο σημείο. Όπως έρχεται το κύμα και τραβά πίσω προς τη θάλασσα, τραβά μαζί του το υλικό που στην περίπτωση είναι άμμος ή οι πέτρες και εκείνον το υλικό ύστερα αποθέτει το κάπου αλλού. Πάνω στις αμμοθήνες υπάρχουν αρκετά φυτά τα οποία δημιουργούν αρκετό ριζικό σύστημα το οποίο συγκρατεί τον άμμο και δεν παρασύρεται από κάποια κύματα. Και με τους δυνατούς ανέμους δεν φεύγει ο άμμος να πάει προς την ενδοχώρα, προς τις καλλιέργειες που υπάρχουν κοντά στην παραλία. Άρα σιγά σιγά ο αμμόλοφος σου μεγαλώνει και όσο μεγαλώνει έτσι μπορούν και διαδοχικά να έρθουν άλλα είδη τα οποία θέλουν πιο μεγάλη έκταση ή διαφορετικές συνθήκες από τις αρχικές και να μπουν και εκείνα πάνω στον αμμόλοφο και αρχίζουν να μεγαλώνουν και εκείνα. Έχουμε συλλέξει και σπόρους από πάρα πολλά άλλα φυτά, σπάνια και κοινά φυτά, ούτως ώστε αν εξαφανιστεί ένα φυτό από μια περιοχή να μπορούμε να το εγκαταστήσουμε πίσω. Γιατί αν δεν πάρουμε μέτρα για την διάβρωση, πολλά οικοσυστήματα, αυτοί οι οικότοποι που ανάφερα πριν, θα καταστραφούν και θα προχωρήσει προς την ενδοχώρα. Από κάτω προς την παραλία υπάρχει ένα φυλάκιο το οποίο χτίστηκε το 1960. Οι γέροι της περιοχής λένε ότι το φυλάκιο ήταν 30-40 μέτρα πριν την παραλία. Τώρα το κύμα είναι πάνω στο φυλάκιο. Άρα έρχεται το δεύτερο σημείο, δηλαδή ότι ναι μεν θέλεις να προστατεύσεις τους αμμοθηνικούς οικότοπους που τις λες περιοχές που τους έχουν, αλλά θέλεις να προστατεύσεις και τις φωλιές λόγω του ότι αν υπάρχει και άλλη διαβρώση σιγά σιγά να εξαφανιστεί το κομμάτι που μπορούν να βγουν οι χελώνες να γεννήσουν. Έχουμε την άλλη πίεση που είναι τα εισβλητικά είδη στην περιοχή συγκεκριμένα υπήρχε μεγάλο πρόβλημα με τις ακακίες, το οποίο έγιναν μεγάλες προσπάθειες για το καθαρισμό της περιοχής και σε αρκετά καλό επίπεδο. Ο λόγος που εφυτεύτησαν οι ακακίες ήταν από την εποχή της Αγγλίας και ένας από τους λόγους ήταν γιατί άμμος από την παραλιακή ζώνη πήγαινε προς τις καλλιέργειες και επηρέαζε σημαντικά την παραγωγή των γεωργών. Εφυτεύτησαν οι ακακίες, χτύπαν πάνω άμμος και πέφτει. Αλλά σήμερα βλέπουμε ότι οι ακακίες εκατάστρεφαν τη φυσική βλάστηση. Κάτω από την ακακία δεν βλαστάνει τίποτα. Ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν το λατομείο, το οποίο ανεξέλεκτα άφηνε το καλαγκάθι να πηγαίνει στη θάλασσα και είχε μεγάλη καταστροφή στο φυσικό περιβάλλον. Όμως με το κλείσιμο του λατομείου σιγά σιγά έχει επανέλθει προς το καλύτερο, προς τη φυσική του κατάσταση. Και τώρα έχει γίνει μια ωραία παραλία εκεί πέρα που την χαίρεται και ο κόσμος, αλλά και οι χελώνες στα σημεία που έχουν βγει οι ακακίες αρχίζουν τώρα και γεννάνε. Γι' αυτό και η περιοχή μας την τελευταία χρονιά είχε ρεκόρ χελωνών που να γεννήσουν. Βρισκόμαστε σε μια πολύ όμορφη περιοχή που νομίζω κατά τη δική μου την άποψη ότι είναι η καλύτερη περιοχή της Κύπρου. Συνδυάζει βουνό, θάλασσα, το κλίμα είναι υπέροχο και ένεκα της ομορφιάς του τοπίου έχουμε στην περιοχή μας 6-7 χιλιάδες τουρίστες το χρόνο. Όταν βρισκόμαστε σε μια περιοχή όπου υπάρχει μια παραλία την οποία επισκέπτεται ο κόσμος, συνήθως αυτή η βλάστηση υποβαθμίζεται λόγω της ελεύθερης πρόσβασης διαφόρων οχημάτων ή ατόμων στην περιοχή. Ο κόσμος πήγαινε απερίσκεπτα, είτε με θεληματικός είτε χωρίς τη θέλησή του και έκανε μεγάλη ζημιά στο περιβάλλον.
Αλλά δυστυχώς έχουμε και πολλοί κόσμο που μπορεί να πάει με το αυτοκίνητο πάνω στη θάλασσα ή τετράτροχης ή άλλον κάποιον άλλον όχημα. Και σίγουρα θέλεις και ο κόσμος που πάει στη θάλασσα όμως να έχει υπόψη και να προσπαθεί να προστατεύσει και ο ίδιος τούτους τους οικότοπους και τούτα τα είδη. Υπάρχουν σημεία μέσα στο έργο που επιτρέπεται ο χώρος στάθμης από τους επισκέπτες, οπότε η δυνατότητα το να περιορίσουμε την κίνηση των οχημάτων σε συγκεκριμένες περιοχές και να αφήσουμε το υπόλοιπο περιβάλλον ανέγκυχτο ήταν ένας από τους στόχους. Ο δεύτερος ήταν να δημιουργηθούν συγκεκριμένες πορείες, ακόμα και από τους ίδιους τους επισκέπτες, προς την παραλία και στο παραλιακό μέτωπο, στη θάλασσα την ίδια. Και τρίτον, να ενημερώσουν τους επισκέπτες για το ίδιο το περιβάλλον, για την πανίδα και τη χλωρίδα του περιβάλλοντος. Υπάρχουν σε συγκεκριμένες περιοχές τοποθετημένα QR codes, τα οποία θα αναφέρονται σε ιστοσελίδες, για παράδειγμα της κοινότητας, μέσα από τις οποίες ο επισκέπτης θα μπορεί με τη χρήση απλά του κινητού του να παίρνει πληροφορίες επί του συγκεκριμένου περιβάλλοντος. Τέλος, οι ίδιες οι κατασκευές και τα υλικά των κατασκευών είναι τέτοια ώστε να επιτρέπουν την συνύπαρξη τόσο της χλωρίδας, της πανίδας με την ανθρώπινη παρουσία. Άρα γενικά θέλεις μια ζώνη προστασίας μεταξύ της θάλασσας και του χερσαίου του κομματιού. Εάν εφαρμοστεί όλη η σειρά μέτρων σωστά και κατάλληλα, θα μπορούν οι φυσικοί οικότοποι να επανέλθουν σε ένα διάστημα περίπου 3 με 4 χρόνων στην φυσική τους κατάσταση. Σε σύγκριση με περασμένες δεκαετίες, ο κόσμος έχει αναπτύξει μεγαλύτερη περιβαλλοντική ευαισθησία. Ο κόσμος πολλές φορές θέλει κάτι λίγο πιο χειροπιαστό να του πεις τι να κάνει και να μην το αφήνουμε τόσο ανοιχτό. Έχει πολλοί κόσμο που μπορεί να θέλει να βοηθήσει, αλλά να μην ξέρει τον τρόπο του να βοηθήσει. Μιλούμε με τον κόσμο για τη σημασία που έχουν οι αμμοθηνικοί οικότοποι με τη βλάστησή τους. Τους ενημερώνουμε ότι υπάρχουν σημαντικά και σπάνια φυτά και οικότοποι σε παραλιακές περιοχές, οι οποίες πρέπει να προστατευτούν. Εμείς τους εξηγούμε το κάθε τι κάνει η μέλισσα, τι βοηθούν τα φυτά στον τόπο μας, τα πεύκα, τα δάση, τα ωφέλη που προσφέρουν στον άνθρωπο και είναι ένα μέσο να έχουμε μια καλύτερη κοινωνία στο μέλλον. Και βλέπω ότι ο κόσμος έχει ευαισθητοποιηθεί σε μεγάλο βάθος. Το Life Καλλιόπη είναι πάρα πολύ βοηθητικό, όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά σε ευρωπαϊκό επίπεδο, λόγω του ότι διά εκατομμύρια ευρώ για την προστασία του περιβάλλοντος, το οποίο βοηθά και στην ανταλλαγή πληροφοριών και καλών πρακτικών μεταξύ των χωρών. Εγώ θυμάμαι ότι δεν υπήρχε τόση φυσική βλάστηση πριν 20-30 χρόνια σε αυτήν την περίοδο. Οι κάτοικοι της κοινότητας και το Κοινοτικό Συμβούλιο κάνει τα δυνατά για να ζήσουν οι κάτοικοι του χωριού πολύ αρμονικά με το περιβάλλον και οι κάτοικοι ξέρουν ότι πρέπει να κρατήσουν το περιβάλλον όπως το βρήκαν για να τα αφήσουν στα παιδιά τους.